δεν υπάρχει πουθενά άλλο αυτό. Πληρώνετε με δόσεις χωρίς πιστωτική κάρτα. Λοιπόν, εγώ δεν κάνω gatekeep. Ξέρεις που θα είμαστε εγώ και εσύ 5 με 12 Φεβρουαρίου? Θα είμαστε στην Αίγυπτο. Και τις 4 μέρες από τις 8 που θα είναι το ταξίδι, θα είμαστε κρουαζιέρα στο μεγαλύτερο ποταμό της Αφρικής και γενικά του κόσμου, τον Νείλο. Θα πάμε στο Λούξορ. Θα φάμε το δείπνο μας, ο ήλιος θα ανατέλει. Θα είμαστε στον Νείλο. Μην αγχώνεστε, δεν θα κουνάει γιατί είμαστε σε ποτάμι. Θα πάμε στην κοιλάδα των βασιλέων. Στα αγάλματα του Μέμνονα. Στο ναό του Έντφου. Εκδρομή στο ναό Αμπού Σύμπλε. Θα έχουμε στο πλοίο βραδιά με χορό της κοιλιάς. Θα πάμε στο φράγμα του Ασουάν. Και Cairo by night, έτσι. Δείπνο σε ένα από τα καλύτερα εστιατόρια της αγοράς. Και φυσικά θα πάμε στις πυραμίδες και στη Σφίκα. Δεν θα σας πω περισσότερες πληροφορίες γιατί νομίζω ότι πρέπει να το ζήσουμε όλο αυτό μαζί. 5 με 12 Φεβρουαρίου είναι η ημερομηνία. Πληρώνετε με δόσεις χωρίς πιστωτική κάρτα. Είναι ταξίδια ζωής. Οι άνθρωποι που βρίσκονται πίσω από το Travel Crew είναι φανταστικοί. Θα σας αφήσω tag στην περιγραφή. Μπορείτε να μπείτε να δείτε αναλυτικά όλο το πρόγραμμα. Προαιρετικά, άμα θέλετε, μπορείτε να κάνετε βόλτα με αερόστατο, με γουρούνες, σαφάρι, τα πάντα όλα. Όσον αφορά τι περιλαμβάνει η τιμή, είναι στα 1.450 € και περιλαμβάνει αεροπορικά εισιτήρια απευθείας πτήση με την Aegean, παραδοτέα αποσκευή 23κιλη παρακαλώ και μία 8κιλη, εσωτερική πτήση από Ασουάν σε Κάιρο, όλοι οι φόροι μέσα. Στο Κάιρο διαμονή σε τετράστερο με πρωινό παρακαλώ πολύ, διαμονή σε κρουαζιερόπλαιο με πλήρη διατροφή. Όλες οι μετακινήσεις που είναι στο πρόγραμμα, γενικά θα σας τα αφήσω εδώ να τα δείτε όλα και μπορείτε να τα δείτε και μόνοι σας από κάτω, να πατήσετε το Markella Travels και να μπείτε στο link του Travel Crew, γενικά να δείτε όλες τις εκδρομές που παίζουν. Εγώ θα βρίσκομαι 5 με 12 Φεβρουαρίου στην Αίγυπτο μαζί με το αγαπημένο Travel Crew, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι είναι ένα ταξίδι ζωής και είναι πολύ σημαντικό το ότι να πληρώσετε με δόσεις. Θα περάσουμε υπέροχα και μπείτε να δείτε τι άλλο έχω. Bye!